Είχατε υποχεστεί πάρα πολύ μια δήλωση που δεν θυμάμαι ακριβώς, ένα συμπέρασμα ενός φίλου του Αλέξη. Και δεν έχω κάτι από τον Αλέξη. Εντυπωσιάστηκα, να σα πω την αλήθεια, με τα 300 likes που είχε από κάτω από αυτή τη δήλωση. Άρα δεν έχω κάτι με τον Αλέξη, δεν έχω κάτι με κανέναν. Αλλά ήταν πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Έλεγε κάπως έτσι, ότι η δικιά μας γενιά είναι ευγενική. Η δικιά μας, δηλαδή η δική του και είμαστε στην ίδια ηλικία, 52 χρονών, κάπου εκεί περίπου. Άρα εμείς είμαστε μια γενιά με ευγένεια. Και είναι κρίμα που οι νέοι πλέον είναι έτσι αγενείς. Και ωραία τα αγόρια της Παντέν, το διαφημιστικό που έχει βγει, αλλά αν είχαμε και ένα διαφημιστικό τύπου Marlboro, θα είχαμε ίσως πιο πολύ ευγένεια, κάπως έτσι, δεν θυμάμαι. Δεν έχει σημασία, ξέρετε. Σημασία έχει το πόσο αγενείς γινόμαστε εμείς οι ίδιοι. Και μάλιστα γινόμαστε τρεις φορές πιο αγενείς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μεγαλύτερη αγένεια από το να καυκαλίζεται κανείς ότι είναι ευγενικός. Θα σας πω, είμαι πολύ ευγενία, είμαι πάρα πολύ ευγενής. Κάποιος σας κοίταξε καλά, θα σου πει, είσαι ένα καλό άνθρωπο μου. Τι είναι αυτά που λες? Αν είστε ευγενικός, να είσαστε, είναι ωραίο πράγμα η ευγένεια. Η εσωτερική ευγένεια και όχι το καθώς πρέπει, ευγενικό, το ηθικολογικό ευγενικό, το ψεύτικο δηλαδή. Αλλά ένας ευγενής άνθρωπος δεν επικαλείται τον ευγενής. Ξέρετε, είναι πολύ φυσιολογικό αυτό. Είναι η φύση του τέτοια. Είστε δύο φορές αγενείς όταν επικαλείστε ότι είσαι ευγενικός και πάτε σε έναν και του λέτε είσαι αγενής, επειδή είστε και πιστερικάς. Ούτε αυτό είναι ευγενική κίνηση, ξέρετε. Αν κάποιος είναι αγενής, το να του πείτε ότι είναι αγενής γιατί η γενιά σας είναι ευγενική, πέρα ότι είστε δύο φορές αγενείς, σίγουρα δεν τον βοηθάτε. Τώρα, τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο χειρότερα και γίνεται κάποιος τρεις φορές αγενής. Όταν θεωρείται τον εαυτό του ευγενικό, βγάζει το δάχτυλο στο νέο ότι είναι αγενής και υπονοεί ότι το πρόβλημά μας είναι αυτό το πρότυπο, τα παιδιά της Παντέν. Ποια παιδιά της Παντέν? Πού ζούμε στο 2022? Ότι δεν γνωρίζουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι ομοφιλόφιλοι και καλά κάνουν και γουστάρουν να έχουν τη ζωή που έχουν? Τι υπονοείτε δηλαδή εσείς οι ευγενικοί? Ότι το πρότυπο των ανθρώπων της Παντέν, δηλαδή τα αγόρια όπως τα αποκαλεί ο φίλος μου Αλέξης, κάνουν τους νέους αγενείς? Δηλαδή με λίγα λόγια, όποιος είναι ομοφιλόφιλος είναι αγενής, είναι κάφρος? Δεν έχει το πρότυπο του Marlboro? Είχα γίνει έξαλλος και δεν το διατύπωσα καλά στο σχολείο μου. Γιατί η πρώτη μου παρατήρηση είναι, για ποια γενιά δικιά μας μιλάτε ότι είμαστε ευγενικοί? Πέρα ότι είμαστε τρεις φορές αγενείς, μόνο από αυτή τη δήλωση. Το bullying από πού έχει στα σχολεία? Από εμάς, τους γονείς. Επειδή είμαστε bullying οι ίδιοι και σκοτώνουμε και πλακνόμαστε το ξύλο, γι' αυτό και τα παιδιά είναι βία στο σχολείο. Γιατί ο τύπος του Marlboro, όταν κλείνει το διαφημιστικό με το πολύ και καλά υποτικό αρνοπό αρσενικό, σπάει στο ξύλο για τη γυναίκα του. Και αμαλάκι τη σκοτώνει κιόλας. Και λέει και στο μούλικο, θα γίνεις αγελαδάρης ρε, που θα μου γίνεις και ποιητής, και του τραβάει και μέχρι στο Παναγία. Και όλο αυτό βγαίνει στα σχολεία. Και όλο αυτό βγαίνει στην πλειοψηφία των νέων 20-25 χρονών χρήστες TikTok με βαθιά κατάθλιψη. Ποιοι είμαστε εμείς οι ευγενικοί, η γενιά μας, δηλαδή οι σημερινοί γονείς? Ποιος θέει γι' αυτό, οι νέοι? Και έχουν τριπλασιαστεί αυτοκτονίες 9 με 12, τουλάχιστον στην Αμερική, κοριτσιών, λόγω social media κτλ. Ποιος είναι αγενής? Και αν να υποθέσουμε ότι είναι αγενής και να βάλουμε δάχτυλο το 2022, δηλαδή πιο συντηρητικό πράγμα δεν μπορούσα να ακούσω ποτέ στη ζωή μου, και να δω ανθρώπους 300 να πούνε ναι, είμαστε ευγενικοί και τα παιδιά της Παντέν, τα αγόρια της Παντέν. Έχουμε ακόμα συστολές για να είναι κάποιος ομοφιλόφιλος. Γι' αυτό και βέβαια η διαφήμιση αρέσει στους νέους και δεν αρέσει σε όλους αυτούς που κάνουν like, βέβαια. Φυσιολογικό είναι. Αλλά κλείνει η παρένθεση. Πόσο βοηθάει ένα νέο να του πείτε είμαι ευγενικός? Η δικιά μου γενιά ήμασταν ευγενείς. Εσείς είστε ευγενείς. Και μάλλον επειδή έχετε πρότυπα κάτι αγόρια στο Παντέν. Πόσο τον βοηθάτε? Και δεν με νοιάζει που είσαι κατάθλιψη και που παίζω ξύλο με τη μάνα σου, γιατί μόλις τελειώσω τα γελάδια γυναίκα είναι και να επεμπεμπακούει, εσύ είσαι αγενής. Πόσο το βοηθάτε, αναρωτιέμαι. Πόσο βοηθάμε τους νέους και πόσο δεν βλέπουμε το πόσο πολύ τα έχουμε ισοπεδώσει όλα. Εμείς η γενιά, η ευγενική. Για ποια γενιά μιλάτε? Αναρωτιέμαι, δηλαδή πότε είδατε εσείς γενιά ευγενική? Γιατί ξέρω ότι όταν κάποιος είναι ευγενής, δηλαδή έχει μέσα του ήθος. Είναι ευγενικός, δεν χρειάζεται να έχει ένα συγκεκριμένο τρόπο, δεν χρειάζεται να μιλάει ήρεμα. Η ευγένεια δεν είναι αυτό.
Δεν είναι το φαίνεστε. Αυτό που βλέπουμε, το εμετικό των φανατικών που σου μιλάνε με χριστιανικά λόγια και σου τραβάνε και να αγαμίσουν μετά. Δεν μιλάω γι' αυτό. Όταν κάποιος έχει ευγένεια, βαθιά ευγένεια, πρώτα δεν περιμένει ότι κάνουν το σχολείο. Που είναι ένα από τα βασικά, από τους βασικούς ενόχους, γιατί οι νέοι είναι, πώς είναι. Και όταν έχω ευγένεια, είναι πιο απίθανο, δεν λέω ότι δεν είναι, το παιδί που θα μεγαλώσουν να είναι υγιεινής. Αν θα είναι επαναστάτης, θα είναι για άλλους λόγους πάλι. Στην ουσία δεν θέλει κανείς, η αλήθεια είναι. Αλλά αν ισχυριζόμαστε ότι εμείς είμαστε η ευγενική γενιά και τα μούλικα, οι νέοι, έχουν γίνει αγενέστατοι, έχουμε μεγάλο πρόβλημα, ξέρετε. Είμαστε τρεις φορές αγενείς και πάνω απ' όλα 10 φορές τυφλοί. Είναι τύφλωση αυτό, ξέρετε, να βγάζει κάποιος δάχτυλο στη νέα γενιά. Αν κανείς δει την κοινωνία και αν δει κανείς την ελληνική κοινωνία, γιατί η ελληνική κοινωνία είναι ο τσιφλικάς του Μάλμπορο. Αυτό που τόσο πολύ ο Αλέξης του λείπει σαν διαφήμιση να είχαμε σαν πρότυπο για μας την γενιά που ήμασταν ευγενικοί, σημειωτέων παρένθεση αλίμονο αν τα διαφημιστικά φτιάχνανε πρότυπα συμπεριφοράς, αλλά εν πάση περιπτώσει τσιφλικάς είναι ο τύπος του Μάλμπορο, ο Βαγγελαδάρης. Τι νομίζετε ότι είναι? Κτήμα του είναι όλα. Τα κελάδια, η γη, η γυναίκα του και το παιδί του. Θα έλεγα λοιπόν να σταματήσουμε αυτές τις ανοησίες. Και θα έλεγα ότι αν πραγματικά μας ενδιαφέρουν οι νέοι, να αναλάβουμε την ευθύνη πόσο σκατά τα έχουμε κάνει εμείς οι μεγάλοι, η γενιά, η δική μας. Και η γενιά των πατεράδων μας που τα έχουν κάνει χειρότερα. Ή εν πάση περιπτώσει το ίδιο σκατά, η γενιά του Πολυτεχνείου. Και να αφήσουμε τους νέους στην ησυχία τους. Άλλωστε, φαίνεται ότι οι νέοι, όσοι έχουν μυαλό και ικανότητα, σηκώνονται και φεύγουν από εδώ. Και άρα εδώ το σπίτι που λέει η Ελλάδα, που όλοι εμείς οι μεγάλοι το έχουμε φτιάξει, το έχουμε κάνει μπάχαλο. Και θα έχει ενδιαφέρον να δούμε πραγματικά τι φταίει. Και είναι θλιβερό εν έτη 2022 να μιλάμε για τα αγόρια της Παντέν. Να μην έχουμε ακόμα καταλάβει ότι το να είσαι ομοφυλόφιλος δεν σημαίνει τίποτα. Ούτε εξυπνάδα είναι και σίγουρα δεν είναι το να είσαι υποδέστερος. Και άρα να δίνεις και λάθος πρότυπα. Δηλαδή είσαι λίγο πιο μαρθακός, πιο φλούφλης, ενώ η αντρούκλα του Μάλμπορο. Σου πω εγώ. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας. Και δυστυχώς, όντως, η Ελλάδα είναι μια πατραχική, συντηρητική, θρησκόληπτη, ταλιμπανίστικη κοινωνία, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς. Πάρα πολύ παράδοση, πάρα πολύ παριακά πράγματα, πάρα πολύ στενά. Είμαστε στενόμυαλοι. Τουλάχιστον, ας αποκτήσουμε λίγο αυτογνωσία. Και όταν αφορά τους νέους, να θυμόμαστε ότι επί της ουσίας είναι προέκταση δική μας, δικό μας καθρέφτης. Εμείς είμαστε αγενείς. Αγενείς στη γυναίκα μας, στον γείτονά μας, στην φύση, στα μπάζα που πετάμε, στα δάση που καίμε, στο ξύλο που παίζουμε, στα σχόλια τα ευριστικά που κάνουμε στο Facebook, στον κινησμό που έχουμε, σε όλη αυτή την βλακεία την ακατάσκητη που έχουμε, γιατί εμείς διοικούμε. Ή από εμάς και πάνω διοικείται η Ελλάδα. Σε όλα τα επίπεδα. Και άρα η ευθύνη είναι δική μας.